Παίρνουν κάποιον. Τον τραβούν από τα χέρια γιατί δεν μπορεί να περπατήσει μόνος, δεν βλέπει. Το πρόσωπό του είναι σκεπασμένο με ένα πανί, γι' αυτό τον οδηγούν. Σκοντάφτει σε κάθε βήμα, όλοι τον κοιτάζουν. Τι είναι? Τι είδες? Φοβάμαι. Γιατί φοβάσαι? Αυτός ο άνθρωπος... Λέγε, λέγε. Φοράει μπλε σακάκι. Και από κάτω κίτρινο πουλό. Ανοίξε το παράθυρο, θέλω να δω καλά. Περίμενε. Είναι ο πατέρας. Τι γυρεύεις στην πλατεία? Δεν μας το είχε πει πως θα ερχόταν στην παρέλαση. Να τώρα του ξεσκεπάζουν το πρόσωπο. Δεν είναι αυτός. Υποδύο με τον Άρη, που είναι 17 χρονών και μένει με την αδελφή του τη ζωή, που είναι 23 χρόνων. Μένουν μαζί, ο πατέρας λείπει από το σπίτι, δεν κάνει να βγουν έξω. Υπάρχει αυτός ο περιορισμός, αυτή η απαγόρευση. Είναι μια ξεχωριστή μέρα για μας, για τους ήρωες, γιατί συμβαίνει μια παρέλαση. Α, το χέρι που κρατούσα δεν ήταν του πατέρα, αλλά κάποιου άλλου. Άγνωστου. Και φοβήθηκα ακόμα περισσότερο. Και έτρεμα τώρα μη φέξει. Και έβρεχε. Έβρεχε. Είμαι η Ζωή, είμαι 23 χρονών, ζω μαζί με τον αδερφό μου. Ο αδερφός μου είναι όλα τα πρόσωπα για μένα στη ζωή μου. Ζω μέσα από τα παιχνίδια μας, μέσα από τα τραγούδια που μου αρέσει να τραγουδάω, μέσα από τις αναμνήσεις που έχω. Σήμερα θα γίνει μια παρέλαση. Εμένα δεν μου αρέσουν οι παρελάσεις όμως. Και έχω μία αίσθηση ότι η ζωή έχει την αίσθηση ότι σήμερα μπορεί να είναι και το τελευταίο μας παιχνίδι. Κάθε βράδυ πηγαίνω στο δωμάτιό του και τον βλέπω που ετοιμάζεται να πέσει στο κρεβάτι. Ξέρω ότι αυτό τον ενοχλεί. Τον βλέπω που προσπαθεί να κάνει πιο γρήγορα. Όμως εγώ επίτηδες κάθομαι εκεί και τον κοιτάζω. Που βγάζει το σακάκι του, το πουκάμισο, το παντελόνι. Τα διπλώνει προσεκτικά. Φοράει τις πιτζάμες του, ξαπλώνει στο κρεβάτι, τραβάει το σεντόνι ως το λαιμό, όλα. Όλα τα παρακολουθώ, δεν μου ξεφεύγει τίποτα. Η παρέλαση θα εισβάλλει με τα γαλανόλευκα χρώματα και θα συντρίψει τις ζωές τους. Άραγε μπορούμε να ιδιωτεύουμε σε τέτοιους καιρούς. Μπορούμε να κοιτάξουμε ο ένας τον άλλον με αγάπη. Τι είναι αγάπη, τι είναι φόβος? Όλα αυτά θα απαντηθούν κάθε Δευτέρα και Τρίτη στο Θέατρο του Νέου Κόσμου, στην παρέλαση της Λούλας Αναγνωστάκη. Μου θυμώσαι.